σας. Λοιπόν, σε αυτό το βίντεο θα σας μιλήσω για τη BB Cream της Nivea. Λοιπόν, αυτή είναι η συσκευασία της. Εγώ έχω τη μέση απόχρωση, αλλά κανονικά έπρεπε να είχα πάρει την ανοιχτή. Λοιπόν, είναι πολύ ωραία, έχει πολύ ωραία μυρωδιά, έχει τη μυρωδιά της Nivea κανονικής. Απλώνεται εύκολα, είναι υδατική. Είναι δροσερή πάνω στο πρόσωπο. Δείτε εδώ. Όμως, μετά από κάποια ώρα, αρχίζει και αλλοιώνεται, όπως όλα τα καλλιτικά βέβαια, αλλά αυτό αλλοιώνεται με έναν διαφορετικό τρόπο. Δηλαδή, ας πούμε, αν κάποια γενικά υδρώσει, αυτό βγαίνει σαν BB cream με νερό σε όλο το πρόσωπο. Επίσης, αυτή η BB cream, όταν την απλώσετε, γίνεστε υγροί για κάποια ώρα και μετά θα αρχίσει να είναι υγρά πιο στενή. Λοιπόν, και να απλώσω τώρα στο χέρι μου. Λεπτάκι, να κατεβάσω στην κάμερα να το δείτε. Λοιπόν, εδώ έχω βάλει λίγο από την BB cream της Nivea και θα την απλώσω. Λοιπόν, την έχω απλώσει. Μυρίζει πολύ ωραία. Σχεδόν εξαφανίστηκε. Είναι ακόμα υγρό το χέρι μου. Είναι υδατική πάρα πολύ. Έχει μέτρια κάλυψη σχετικά. Μέτρια κάλυψη. Δεν έχει κάποια ιδιαίτερη κάλυψη όπως κάποιες άλλες BB cream. Όταν, ας πούμε, βάζω την BB cream και από πάνω βάζω και κάποια πούδρα, δεν μου καλύπτει είτε κάποια σπυράκια, είτε κάποιες ηλιές. Μόνο μου το αποχρωματίζει λίγο, τίποτα άλλο. Βέβαια είναι πάρα πολύ καλή, γιατί όπως σας είπα, έχω πάρει μια πιο σκούρα απόχρωση από αυτή του δερματός μου. Και την είχα βάλει και σε ένα σημάδι που είχα ήταν αρκετά καλή σε σχέση με τις ελιές, ας πούμε. Κάπου εδώ έχω μια ελιά και είχα βάλει και απλώς μου την έκανε, την αποχρωμάτισε, δεν την κάλυψε έτσι όπως την ήθελα να μου την καλύψει. Φαινόταν όμως ότι ήταν ελιά. Αλλά σε ένα άλλο σημείο που είχα κάτι σαράματα, μου το κάλυψε πολύ καλύτερα και ήταν σαν να μην είχα τίποτα, κανένα σημάδι. Αυτό επίσης είναι ένα καλό για το πρόσωπο που κάνει BB cream της Nivea. Αυτά είχα να πω για αυτή την BB cream. Είναι υπέροχη. Τη λατρεύω. Να δείτε άλλη μια φορά τη συσκευασία. Είναι έτσι εδώ μπροστά και έτσι πίσω. Αυτά είχα να πω εγώ για την BB cream της Nivea. Ελπίζω να σας άρεσε το βιντεάκι. Το πούμε στο επόμενο. Γεια σας.